Μα μπορώ να δω το αποτέλεσμα στα δόντια μου άμεσα? Βεβαίως μπορείς. Πάμε να δεις. Θα ξεκινήσω να σκανάρω τα δόντια σου, δηλαδή να κάνω μία ψηφιακή καταγραφή των δοντιών σου, τα παλιά αποτυπώματα. Σκανάρω την κάτω γνάθο. Σκανάρω την άνω γνάθο. Και παίρνω και το δάκωμα. Ξεκινάω άμεσα την προσομοίωση. Το μηχάνημα επεξεργάζεται την πληροφορία, ορίζει τους άξονες των δοντιών και παρουσιάζεται η νέα εικόνα πώς θα είναι τα δόντια στις τελικές τους θέσεις. Εδώ βλέπουμε το πριν και το μετά.